Θέλω το βίντεο στην Κορέα. Σαββατοκύριακο. Το 15, το 14 στα μάτια. Δεν μπορεί να πάει παρακάτω. Τα 14, τα 15. Μια καρφίτσα. Μια αποσύριγγα χοντρή. Εύα. Αποσύριγγα χοντρή. Καρφίτσα. Δηλαδή τέτοιο. Όχι, όχι. Πιο... από σύριγγα θέλω. Θέλω να μπορώ να το βάλω. Πες να έχεις κακό μαζί σου. Γιατί βγάζω βίντεο γι' αυτό. Μια, τη χοντρή τη ροζ. Όχι, θα τη χαλάσω εγώ γι' αυτό. Αυτά μπορεί να είναι μηχανήματα. Αλέκο, βγάλε την οθόνη βγάλε. Και το πάνω βγάλε. Και το κάτω, την οθόνη, όχι και εσύ οριζόντια. Τι. Εκείνο, άστο το εκεί. Πόσο είναι? 2.600, 2.500. 2.400. 2.400, 2.300 πήγαμε. Επάνω είσαι 58.